Μια φορά και έναν καιρό υπήρχε ένας περίεργος καθηγητής που πάντα αναζητούσε να κατανοήσει τα μυστήρια της ζωής. Μια μέρα επισκέφθηκε έναν δάσκαλο Ζεν με την ελπίδα να μάθει για το νόημα του Ζεν. Ο δάσκαλος Ζεν, με την ηρεμία που μόνο οι πραγματικά σοφοί κατέχουν, υποδέχεται τον καθηγητή με ένα απαλό χαμόγελο. Χωρίς να πει μια λέξη, παίρνει μια τσαγέρα και αρχίζει να σερβίρει. Ο δάσκαλος αρχίζει ήρεμα να σερβίρει ένα φλιτζάνι τσάι. Το φλιτζάνι γεμίζει, αλλά ο δάσκαλος συνεχίζει να ρίχνει. Το τσάι γεμίζει γρήγορα το φλιτζάνι, αλλά ο δάσκαλος δεν σταματά. Το υγρό αρχίζει να ξεχυλίζει, τρέχοντας πάνω στο τραπέζι. Ο καθηγητής παρακολουθεί, μπερδεμένος και όλο και πιο ανυπόμονος. Τελικά, ανίκανος να αντέξει τη σκηνή για περισσότερο, ο καθηγητής ρωτά, γιατί συνεχίζεις να ρίχνεις όταν το φλιτζάνι είναι ήδη γεμάτο. Ο δάσκαλος, με μια βαθιά και ήρεμη ματιά, σταματά τη ροή του τσαγιού και λέει, «Θέλω να σου δείξω ότι, όπως αυτό το φλιτζάνι, προσπαθείς να κατανοήσεις το Ζεν ενώ το μυαλό σου είναι γεμάτο. Πρώτα, άδειασε το μυαλό σου από προκαταλήψεις πριν προσπαθήσεις να καταλάβεις». Με αυτή την απλή επίδειξη, ο δάσκαλος διδάσκει ένα βαθύ μάθημα. Εξηγεί ότι ένα μυαλό γεμάτο προκαταλήψεις είναι σαν ένα ξεχυλισμένο φλιτζάνι, ανίκανο να δεχτεί περισσότερα. Για να κατανοήσουμε πραγματικά το Ζεν ή οποιαδήποτε άλλη σοφία, πρέπει πρώτα να αδειάσουμε το μυαλό μας, αφήνοντας την άκρη της κρίσης και τις προκαταλήψεις μας. Αν το μυαλό σου είναι άδειο, είναι πάντα έτοιμο για οτιδήποτε, ανοιχτό σε όλα. Στο μυαλό ενός αρχάριου υπάρχουν πολλές δυνατότητες, στο μυαλό ενός ειδικού υπάρχουν λίγες. Ο καθηγητής, μπροστά σε αυτά τα λόγια, αρχίζει να κατανοεί το βάθος του μαθήματος. Καταλαβαίνει ότι, για να μάθει και να αναπτυχθεί, είναι ουσιαστικό να κρατά το μυαλό του ανοιχτό, ελεύθερο από προκαταλήψεις και πάντα έτοιμο για νέες δυνατότητες. Αυτή η κεντρική στιγμή της ιστορίας μας καλεί να σκεφτούμε πώς προσεγγίζουμε τη μάθηση και τη ζωή. Συχνά, είμαστε τόσο γεμάτοι από τις δικές μας βεβαιότητες που γινόμαστε ανίκανοι να απορροφήσουμε νέες αλήθειες. Αδειάζοντας το μυαλό μας, γινόμαστε δεκτικοί στο νέο, στο άγνωστο, σε αυτό που μπορεί πραγματικά να μας μεταμορφώσει. Βλέπεις, στη ζωή, όλοι είμαστε γεμάτοι προκαταλήψεις, κρίνοντας συνεχώς. Το μυαλό μας πρέπει να είναι άδειο, χωρίς προκαταλήψεις, απολαμβάνοντας κάθε γεγονός, λέξη και συναίσθημα όπως είναι. Κρατώντας το μυαλό άδειο, η καρδιά μας θα είναι πάντα γεμάτη. Έτσι, μαθαίνουμε τη σοφία του να ζούμε πλήρως, με ανοιχτό μυαλό και γεμάτη καρδιά. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες εμπνευσμένες ιστορίες. Να είστε ευλογημένοι.